δεύτερη εισήγηση λοιπόν έχει θέμα η εκοσμίκευση στην Ιερά Ψαλμοδία. Εισηγητής είναι ο ευλογημότατος κύριος Αχιλλεύς Χαλδεάκης, καθηγητής της γείτονης καθημάς Θεολογική Σχολή, Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Είναι καθηγητής της Βυζαντινής Μουσικολογίας και Ψαλτικής Τέχνης στο Τμήμα Μουσικών Σπουδών της Φιλοσοφικής Σχολής. Διδάσκει σε προπτυχιακό και μεταπτυχιακό επίπεδο μαθήματα γύρω από τη Βυζαντινή μουσική, τόσο στο τμήμα του όσο και σε άλλα πανεπιστημιακά τμήματα ή εκπαιδευτικούς φορείς της Ελλάδος και του εξωτερικού. Την προσωπική του θέαση και προσέγγιση αυτού του ιδιαίτερου γνωστικού αντικειμένου διακρίνει η μελέτη, η ανάλυση και η κατανόηση της θεωρίας, της ιστορίας ή και της αισθητικής της μουσικής μέσα από την πρακτική της έκφραση, καθώς πιστεύει ο ίδιος ακράδαντα ότι ο συνδυασμός θεωρίας και πράξης εξασφαλίζει τις καλύτερες προϋποθέσεις ουσιαστικής γνώσης του φαινομένου της μουσικής δημιουργίας. Αυτή την άποψη καταγράφει στο εκτεταμένο με πάνω από 200 τίτλους δημοσιευμένο έργο του, αλλά και τις ίδιες ακαδημαϊκές απόψεις υποστηρίζει σε διάφορα συνέδρια στην Ελλάδα και κυρίως στο εξωτερικό, ενώ με την παράλληλη καλλιτεχνική δραστηριότητά του προβάλλει αντίστοιχα και την πρακτική εφαρμογή οποιασδήποτε θεωρητικής άποψης. Η συνολική διεθνής δραστηριότητά του ως διφυούς μουσικού, επιστήμονα, ερευνητή και πανεπιστημιακού δασκάλου, αλλά και καλλιτέχνη, ερμηνευτή και διευθυντή και υπεύθυνο αντίστοιχων μουσικών σχημάτων, στοχεύει ακριβώς στην πολυπρισματική και σφαιρική και καινοφανή προσέγγιση της βυζαντινής μουσικολογίας και της ψαλτικής τέχνης. Τον καλωσορίζουμε στην τοπική μας εκκλησία, στο συνέδριό μας, αν και δεν είναι η πρώτη φορά που έρχεται στο Περιστέρι, και του δίνουμε το λόγο για να μας εισηγηθεί το θέμα που αναγγέλθηκε. Ευχαριστώ πολύ, Σεβασμιότατε. Άγιε Πρωτοσύγγελε, εκπρόσωπε του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και πάσης Ελλάδος, Σεβασμιότατοι, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, το ανατεθέν θέμα της παρούσας ανακοίνωσης, η εκοσμίκευση στην Ιερά Ψαλμοδία, συνιστά ζήτημα σημαντικότατο και φεύ οδυνηρά εν πολλής επίκαιρο. Εν προκειμένου θα επιχειρηθεί μια ενδεικτική προσέγγιση του υπό το πρίσμα θεολογικών, φιλοσοφικών, πολιτισμικών, αισθητικών και μουσικολογικών συνδηλώσεων του. Ιδιαίτερη έμφαση θα αποδοθεί οικότος στη διάκριση μεταξύ εκκλησιαστικής, καθημάς και κοσμικής, θύραθεν, διάστασης της διαδικασίας της ψαλτικής μουσικής επιτέλεσης, κατά την οποία προβάλλει και η αδύρυτη αναγκαιότητα ανάλογου σχολιασμού των μεταξύ παράδοσης και δημιουργικής εξέλιξης υφιστάμενων ή εκάστοτε διαμορφούμενων ορίων, ενώ τέλος θα κατατεθούν σκέψεις και προτάσεις σχετικά με τη διαχρονικά ευκταία διατήρηση ενός πνευματικού και αισθητικού μέτρου που να νοηματοδοτεί την ψαλτική τέχνη τόσο εντός όσο και εκτός του μυστηριακού πλαισίου της Ορθόδοξης λατρείας. Η Ιερά Ψαλμοδία ως θεολογική και αισθητική έκφραση της Ορθόδοξης λατρείας υπήρξε ανέκαθεν ο κατεξοχήν φορέας της προσευχής, της δοξολογίας και της κατανήξεως του εκκλησιαστικού σώματος. Στον χώρο της Ανατολικής Ορθοδόξου Εκκλησίας η μουσική ουδέποτε εξελίφθη ως απλή καλλιτεχνική δημιουργία ή προσωπική ερμηνεία, αλλά ως λειτουργική πράξη, απόλυτα εντεταγμένη στην πνευματική οικονομία της Θείας Λατρείας. Η ψαλμοδία δεν είναι απλώς μουσική εντός της Εκκλησίας. Είναι η ίδια Εκκλησία εντογίγνεστέ της. Ωστόσο, στις ημέρες μας παρατηρείται μια ολονέν και αυξανόμενη τάση εκοσμίκευσης της Ιεράς Ψαλμοδίας, η οποία εντοπίζεται τόσο στον τρόπο απόδοσης και το ήθος ερμηνείας των ύμνων, όσο και στη συνολική αισθητική, δια της οποίας αυτή γνωστοποιείται ευρύτερα. Η έννοια της εκοσμίκευσης, secularization, στην προκειμένη περίπτωση, δεν αναφέρεται μόνο στην έξοδο της Ιεράς Ψαλμοδίας από το ναό, αλλά κυρίως στην απώλεια του λειτουργικού της ήθους. Μάλιστα δε όταν αυτή παρουσιάζεται ως καλλιτεχνικό προϊόν ή θεατρική ερμηνεία. Επιγραμματικά επισημαίνονται εξ αρχής οι ακόλουθες σκέψεις και παρατηρήσεις. Η εκοσμίκευση στην Ιερά Ψαλμοδία δεν είναι μια εξωτερική εισβολή, αλλά μια εσωτερική πνευματική πρόκληση.
Το ζητούμενο δεν είναι η απόρριψη κάθε νέου ή αισθητικά διαφορετικού, αλλά η διάκριση, η μέθεξη και η πιστότητα στον λειτουργικό χαρακτήρα της εκκλησιαστικής ζωής. Η διαφύλαξη της Ιεράς Ψαλμοδίας από την εκοσμίκευση δεν είναι πράξη συντηρητισμού, αλλά ευθύνη πνευματικής ταυτότητας, μιας ταυτότητας που ορίζεται όχι από τη φωνητική αρτιότητα ή την αισθητική εκζήτηση, αλλά από τη μυστική λειτουργία της προσευχής εν ήχο. Κριτήριο διάκρισης μεταξύ καθαρής εντός εισαγωγικών και εκοσμικευμένης επίσης εντός εισαγωγικών διάστασης της Ιεράς Ψαλμοδίας συνιστά εν τέλει το όλον ήθος της ψαλτικής τέχνης. Εκκλησιαστική είναι η μουσική που υπηρετεί το λειτουργικό γεγονός και όχι την προσωπική έκφραση, διασώζει την κατανυχτική ολιγάρχεια, διακονεί και δεν καταλύει την πνευματική σύναξη, ενώ η εκκλησιαστική μουσική εκοσμικεύεται όταν αντικαθιστά το πνεύμα της προσευχής με το πνεύμα του εντυπωσιασμού, μετατρέπει το εκκλησίασμα σε κοσμικό ρεπερτόριο, σε κοσμικό ακροατήριο, και το ψάλτη σε επαγγελματία επιτελεστή, performer, και αντιμετωπίζει την τέχνη όχι ως διακονία, αλλά ως αυτοσκοπό. Όπως προϋπόθηκε, στην παρούσα ανακοίνωση οφείλεται να υπογραμμιστούν αδρομερώς θεολογικά, φιλοσοφικά, πολιτισμικά, αισθητικά και μουσικολογικά ζητήματα όπως τα ακόλουθα. Διάκριση μεταξύ εκοσμίκευσης και πολιτισμικής προσαρμογής. Η έννοια της εκοσμίκευσης στην Ιερά Ψαλμοδία χρήζει διακριτικής θεώρησης έναντι εκείνης της πολιτισμικής προσαρμογής. Ενώ η εκοσμίκευση ενέχει συνήθως έναν υποβόσκοντα αρνητικό τόνο, δηλωτικό αποιεροποίησης ή απομάκρυνσης από το ιερό και λειτουργικό ήθος, η πολιτισμική προσαρμογή μπορεί να νοηθεί ως θεμιτή μετάβαση ή ενοποίηση της ψαλτικής εμπειρίας με τις ανάγκες και τις προσλαμβάνουσες του εκάστοτε ακροατηρίου. Για παράδειγμα, η προσαρμογή του ύφους ψαλμόδησης στις ιδιαιτερότητες μιας ενοριακής κοινότητας, όπου παραδείγματος χάρη εντοπίζεται νήπια ψαλτική παιδεία των ακροωμένων πιστών, δεν συνιστά εκοσμίκευση καθεαυτήν. Αντιθέτως, δύναται μάλλον να εκλειφθεί ως δείγμα ποιμαντικής ευαισθησίας. Όταν όμως η ψαλμοδία μετατρέπεται σε καλλιτεχνική επίδειξη ή μιμείται πρότυπα από ξένα προς την εκκλησιαστική εμπειρία αισθητικά πλαίσια, τότε ενδέχεται να έχει συντελεστεί μια ουσιώδης εκτροπή. Η εισαγωγή νέων μουσικών πρακτικών, όταν τελείται με γνώση και πίστη στην εκκλησιαστική αισθητική, ενδέχεται να αποτελεί δημιουργική συνέχεια. Όταν όμως μεταλλάσσεται το ύφος και ήθος της ψαλμοδίας σε πράξη θεατρικά επιδεικτική, τότε διακυβεύεται η πνευματική της υπόσταση. Η μετάβαση από την ψαλτική ως λειτουργική πράξη προς την ψαλτική ως αντικείμενο μουσικής επιτέλεσης και ακροαματικής κατανάλωσης εγκυμονεί τον κίνδυνο της πνευματικής αλωτρίωσης. Η υπερβολική εστίαση στη φωνητική δεξιοτεχνία, η μίμηση φωνητικών τεχνικών της δυτικής μουσικής ή του έντεχνου τραγουδιού αλλοιώνει το ύφος της καθημάς μουσικής, καθιστώντας την ψαλμοδία μια μορφή θρησκευτικού performance. Η εισχώρηση φωνητικών τεχνικών δανεισμένων από την κλασική δυτική μουσική ή ακόμη και από το έντεχνο ή λαϊκό ιδίωμα διαμορφώνει ένα νέο ηχητικό περιβάλλον μέσα στο ναό, το οποίο ενδέχεται να αποκλίνει από την παραδεδομένη λειτουργική ατμόσφαιρα της Ορθόδοξης λατρείας. Η μεταφορά της ψαλμοδίας εκτός του ναού δεν είναι καθεαυτήν προβληματική. Το πρόβλημα έγκυται στην προαίρεση, το ήθος και το πνευματικό βάθος αυτής της πράξης. Η Ιερά Ψαλμοδία δεν εξάγεται ως προϊόν, μαρτυρείται ως προσευχή. Το κρίσιμο ερώτημα είναι, ποιο είναι το κριτήριο αυθεντικότητας? Η απάντηση δεν μπορεί να είναι μονοσήμαντη, αλλά εντοπίζεται στην συνάρθρωση της θεολογίας της λατρείας με την αισθητική της ταπείνωσης και της κατάνοιξης που διατρέχει την Ορθόδοξη παράδοση. Συγκριτική προσέγγιση παλαιάς και νέας ψαλτικής πρακτικής. Η συγκριτική ανάλυση μεταξύ της παλαιάς ψαλτικής παράδοσης και της σύγχρονης μουσικής πρακτικής φανερώνει αξιοσημείωτες αποκλίσεις στα επίπεδα τεχνικής και ύφους. Η παλαιά παράδοση, όπως διασώζεται σε χειρόγραφα, ηχογραφημένες αποδόσεις παλαιών ψαλτών κλπ., χαρακτηρίζεται από εσωτερικότητα, απλότητα και αυστηρότητα, όπου η ψαλτική δεν διεκδικεί ρόλο καλλιτεχνικής αυτοπροβολής, αλλά διακονεί τη λειτουργική ανάγκη. Αντιθέτως, πολλές σύγχρονες ψαλτικές εκδοχές
χαρακτηρίζονται από εγγενείς παθογένειες όπως πολυφωνική επίδραση, υπερβολική χρήση χρωματικών περασμάτων, διαπικίλσεων και εξεζητημένων φωνητικών ακισμών, εκτενείς τεχνικές φωνητικής επεξεργασίας και εν γέννη από μία τρόποντινά φωνοκεντρική προσέγγιση. Η ερμηνεία τείνει να αυτονομείται από τη λειτουργική πράξη και να αποκτά αυτοαναφορικότητα. Στο επίκεντρο της σύγκρισης τίθεται το ερώτημα: ψάλλεται ο ύμνος ως προσευχή ή ως καλλιτεχνική επιτέλεση? Αυτή η προβληματική δεν αφορά μονάχα την τεχνική, αλλά τη συνολική νοοτροπία της ψαλτικής τέχνης ως πτυχής μιας θεολογικής έκφρασης. Ρόλος των μουσικών σχολών και των φεστιβάλ ψαλτικής. Οι σύγχρονες σχολές βυζαντινής μουσικής έχουν συμβάλει θετικά στη διάδοση και συστηματοποίηση της Ιεράς Ψαλμοδίας. Ωστόσο, παρατηρείται ταυτόχρονα μια σταδιακή μετατόπιση της ψαλτικής από τον λειτουργικό της χαρακτήρα προς έναν άλλον, συναυλιακό. Η διοργάνωση φεστιβάλ, διαγωνισμών και εκδηλώσεων ψαλτικής ενισχύει μεν την προβολή του είδους, αλλά τείνει να μεταβάλει την Ιερά Ψαλμοδία σε αντικείμενο ερμηνευτικού ανταγωνισμού. Εδώ διακυβεύεται η πνευματική φύση της ψαλτικής, όταν αποκόπτεται από το λειτουργικό της πλαίσιο και μετασχηματίζεται σε είδος καλλιτεχνικής παρουσίασης με σκοπό τον εντυπωσιασμό. Το ύφος και ο ήχος μεταπλάθονται όχι για τη λατρεία, αλλά για το κοινό, για τον ακροατή, ως δέχτη αισθητικής εμπειρίας και όχι ως κοινωνό της προσευχής. Η προσφορά Ιεράς Ψαλμοδίας σε φεστιβάλ, διαγωνισμούς και συναυλίες εντός ή εκτός του ναού συνοδεύεται από νέες αντιλήψεις περί του ρόλου του ψάλτη. Ο ψάλτης εμφανίζεται ως ερμηνευτής ιεράς μουσικής και όχι ως λειτουργός. Αυτή η εξέλιξη εγκυμονεί τον κίνδυνο απομάκρυνσης από το εκκλησιαστικό ήθος και υιοθέτησης κοσμικών προτύπων που σχετίζονται με τη σκηνική παρουσία, τον επαγγελματισμό, την εμπορευματοποίηση. Η μεταβολή αυτή δεν είναι απλώς μορφική, είναι οντολογική. Αλλοιώνει το είναι της Ιεράς Ψαλμοδίας. Τεχνολογική διαμεσολάβηση της ψαλμοδίας, παραδείγματος χάρη ηχογραφήσεις, αναρτημένες στο YouTube και ούτω καθεξής. Η τεχνολογική διάχυση της Ιεράς Ψαλμοδίας, ιδίως μέσω ψηφιακών πλατφορμών όπως το YouTube, τα podcast κλπ. Οι ηχογραφήσεις ή οι ψαλτικοί ιστότοποι ενέχουν διτή επίδραση. Από τη μία, διευρύνουν την πρόσβαση στο ψαλτικό ιδίωμα, ενισχύουν την εκπαιδευτική λειτουργία και δημιουργούν αρχείο ηχητικού υλικού για μελλοντική μελέτη. Από την άλλη, ελοχεύει ο κίνδυνος μιας νέας μορφής εκοσμίκευσης, όπου η Ιερά Ψαλμοδία μετατρέπεται σε μουσικό προϊόν, υπαγόμενο σε λογικές προβολής, προσωπικής ανάδειξης ή ακόμη και εμπορικής αξιοποίησης. Αυτή η νέα ψαλτική ψηφιακή πραγματικότητα ενδέχεται να αποκτήσει αυθύπαρκτη αξία, αποκομμένη από τη λειτουργική της ρίζα και τον οντολογικό προορισμό της. Η τεχνολογία δεν είναι ουδέτερη. Η χρήση της οφείλει να είναι συνειδητή και εντεταγμένη στο ήθος της Εκκλησίας. Αλλιώς, κινδυνεύει να καλλιεργήσει μια νέα γενιά ψαλτών με περισσότερο ψηφιακή παρά πνευματική παιδεία. Η εμπορική ηχογράφηση της Ιεράς Ψαλμοδίας, η προσφορά της σε διαδικτυακές πλατφόρμες, αλλά και η χρήση μικροφωνικών συστημάτων κατά τη Θεία Λατρεία, δύνανται να λειτουργήσουν ως φορείς αναπλαισίωσης της ίδιας της ψαλτικής εμπειρίας. Ιδιαίτερα προβληματική είναι η τελευταία παράμετρος, δηλαδή ο ρόλος των εντός ναού ηχητικών συνθηκών, όπως αυτές διαμορφώνονται τόσο από την άστοχη και ανίκεια για ιερούς χορούς ηχοτεχνική διαμόρφωσή τους, όσο συνακόλουθα και από την άκρητη, αδιάκριτη και συχνότατα επώδυνα οχληρή χρήση κάθε μηχανισμού εκπομπής ήχου εκ μέρους των ιερών λειτουργών. Θα αποτελούσε ιδιαίτερη ευλογία η παντελής απεμπόληση των νυν καθολικώς υφισταμένων ηχητικών συνθηκών. Θα αναμόρφωνε ριζικά και βέβαια επί τα βελτίο το εν γέννη ψαλτικό αλλά και ευρύτερα λειτουργικό ηχοτοπίο. Αντιδράσεις στο φαινόμενο της εκοσμίκευσης εκ μέρους τόσο του σώματος της Εκκλησίας όσο και της θεολογικής διανόησης. Ορισμένες φωνές από τον θεολογικό και εκκλησιαστικό χώρο έχουν εκφράσει ανησυχία για την εκοσμίκευση της Ιεράς Ψαλμοδίας. Η Εκκλησία, ιδίως μέσω παραδοσιακών κύκλων, υπογραμμίζει την ανάγκη διατήρησης του λειτουργικού ήθους, της εφταξίας και της ταπεινότητας
στο ψαλτικό αναλόγιο. Η υπερβολική καλλιτεχνικοποίηση ή η εισαγωγή ξένων τεχνοτροπιών θεωρείται συχνά ως ρήξη με την ασκητική πνοή της Ορθόδοξης λατρείας. Επιπλέον, θεολόγοι έχουν τονίσει πως η ψαλμοδία δεν είναι απλώς τέχνη, αλλά λειτουργική διακονία και άρα υπακούει σε θεολογικά και πνευματικά κριτήρια. Η έννοια της υπακοής στο ήθος της Εκκλησίας δεν αναιρεί την καλλιτεχνική διάσταση, αλλά την τοποθετεί εντός ορίων ταπεινώσεως, συλλειτουργίας και μυστηριακής συνέργειας. Αξίζει να επισημανθεί ότι ορισμένα πατριαρχία, όπως βεβαίως το Οικουμενικό Πατριαρχείο, έχουν τονίσει επανειλημμένα τη σημασία της παράδοσης, ενώ και το Άγιον Όρος εξακολουθεί εν πολλοίς να παραμένει θεματοφύλακας ενός πιο αυστηρού ψαλτικού ήθους που λειτουργεί ως αντίβαρο στον υπεραισθητισμό των καιρών μας. Ο Μητροπολίτης Ιερόθεος Βλάχος σημειώνει εύστοχα ότι ο ψάλτης δεν είναι μουσικός, είναι προσευχόμενος. Η μουσική του ψάλτη είναι προσευχή, όχι τέχνη. Η αισθητική καλλιέπεια και ερμηνευτική υπερβολή που σε ορισμένες περιπτώσεις προτάσσονται έναντι της πνευματικά συντετριμμένης εκφοράς των ύμνων, δύναται να εκλειφθεί ως ένδειξη μετατόπισης από τον λειτουργικό χαρακτήρα της Ιεράς Ψαλμοδίας προς μία πιο παραστασιακή λογική. Σε ένα τέτοιο πλαίσιο, η ψαλτική ενδέχεται να εκλαμβάνεται όχι πρωτίστως ως θεολογικό βίωμα, αλλά ως καλλιτεχνική δεξιοτεχνία με εμφανή στοιχεία επιτέλεσης και εντυπωσιασμού. Η εκκλησιαστική μουσική δεν είναι απλώς ένα ύφος ή ένα είδος. Είναι τρόπος ύπαρξης. Είναι ο καθαρός ήχος της νέας κτήσης. Είναι ηχητική ερμηνεία του μυστηρίου, δηλαδή έκφραση που υπακούει σε οντολογικούς και λειτουργικούς κανόνες. Η ψαλμοδία δεν τραγουδιέται, λειτουργείται. Όπως σημειώνει ο πατήρ Ιωάννης Ρομπανίδης, η θεολογία είναι είδος θεραπείας, ουχή θεωρίας. Το ίδιο ισχύει και για την ψαλτική. Δεν αποσκοπεί στη θέαση ή την ακρόαση, αλλά στη θεραπεία. Είναι συμμετοχή στη λατρεία, όχι καλλιτεχνική απόλαυση. Ο Άγιος Μάξιμος ο Ομολογητής θα έλεγε ότι η μουσική, όπως και κάθε λόγος, είναι πνευματικά θεμιτή μόνον όταν οδηγεί στην ακρόαση του νοήματος και όχι στην αίσθηση του φαινομένου. Η σιωπηρή εν πολλής ανοχή της διοικούσας και επιμένουσας Εκκλησίας. Θα μου επιτρέψετε, σεβασμιότατοι και σεβαστοί πατέρες, αυτή την παράμετρο να την αφήσω ασχολίαστη. Ιδιαίτερα πάντως θα ήθελα να επιμείνω στις εξ αρχής επισημανθήσεις τρεις ακόλουθες παραμέτρους του ζητήματος. Θύραθεν και καθημάς μουσική, αισθητικό και θεολογικό δίπολο. Η διάκριση μεταξύ θύραθεν κοσμικής και καθημάς εκκλησιαστικής μουσικής δεν αποτελεί απλώς πολιτισμική διαφοροποίηση, αλλά θεολογική τομή. Η κοσμική μουσική θεμελιώνεται στην αισθητική αυτάρκεια, στην ατομική δημιουργικότητα και στην έκφραση του συναισθήματος. Αντιθέτως, η εκκλησιαστική μουσική συγκροτείται ως συλλογική εμπειρία εντεταγμένη στην ασκητική θεώρηση του ήχου με σκοπό την εν Χριστώ κάθαρση και θέωση. Αυτή η διάκριση δεν έχει ως στόχο την απόλυτη απόρριψη συλλήβδην της κοσμικής μουσικής παράδοσης, αλλά την αναγνώριση των διαφορετικών στοχοθεσιών και λειτουργιών κάθε μουσικής γλώσσας. Η εκκλησιαστική μουσική είναι εντεταγμένη στη λειτουργική πράξη. Αποτελεί προσευχή με ήχους. Δεν είναι αυτή πρακτή τέχνη, αλλά υπηρετεί το μυστήριο. Αντιθέτως, η κοσμική μουσική, ακόμη και όταν διακρίνεται από υψηλή αισθητική αξία, υπηρετεί την έκφραση του ανθρώπινου συναισθήματος ή την καλλιτεχνική δημιουργία καθεαυτήν. Ωστόσο, ο διάλογος με την κοσμική μουσική δεν είναι απριόρι καταδικαστέος. Ήδη από τη Βυζαντινή εποχή παρατηρούνται επιδράσεις σε επίπεδο μουσικών αναπτύξεων, μελωδικής φόρμας ή ρυθμικών σχημάτων. Το ζητούμενο είναι η διατήρηση ενός μέτρου, μιας ισορροπίας μεταξύ ζώσας παράδοσης και καινοτόμου δημιουργίας, μεταξύ λειτουργικής σοβαρότητας και αμιγώς μουσικής έκφρασης. Στο πλαίσιο αυτό, η εκοσμίκευση της Ιεράς Μουσικής μεταφράζεται ως μετατόπιση από το λειτουργικό στο αισθητικό επίπεδο. Η μουσική πάβει να είναι φορέας προσευχής και καθίσταται αντικείμενο καλλιτεχνικής κατανάλωσης. Η ιερότητα της ψαλμοδίας καθίσταται παράσταση και ο ψάλτης απομακρύνεται από την ιδιότητα του λειτουργού. Η εκοσμίκευση ως έννοια φέρει ενιολογική πολυσημεία.
τόσο στην κοινωνιολογία όσο και στη θεολογία. Στο συμφραζόμενο της Ιεράς Ψαλμοδίας αναφέρεται στην εισρωή στοιχείων της κοσμικής αισθητικής μέσω τεχνικών και αντιλήψεων εκτός του επιτελεστικού πλαισίου της εκκλησιαστικής μουσικής πράξης, με αποτέλεσμα τον ενδεχόμενο αποπροσανατολισμό της από τον πρωτογενή της σκοπό, τη λειτουργική διακονία και την πνευματική έκφραση του λατρευτικού σώματος. Το έχει επισημάνει εύστοχα ο Χρήστος Γιανναράς. Όταν η ψαλμοδία αυτονομείται και μετατρέπεται σε αντικείμενο καλλιτεχνικής κατανάλωσης, τότε καθίσταται υποκατάστατο του ιερού και πάβει να είναι θεολογικός λόγος. Όρια και μέτρο στην εκφορά της ψαλτικής, θεμητή και αθέμητη εκοσμίκευση. Τα όρια μεταξύ θεμητής πολιτισμικής παρουσίας και αθέμητης εκοσμίκευσης δεν είναι πάντοτε ευδιάκριτα. Η παρουσία της ψαλμοδίας στο δημόσιο χώρο δεν είναι εξορισμού κατακριτέα, εφόσον διατηρείται το πνεύμα προσευχής, η σεμνότητα και το λειτουργικό ήθος. Κριτήρια διάκρισης μπορεί να είναι ο σκοπός της παρουσίας, εκκλησιαστική μαρτυρία ή προσωπική προβολή, το ύφος της απόδοσης, λειτουργική ταπεινότητα ή θεατρική επίδειξη, η εμφάνιση των ψαλτών, σεμνότητα ή εκοσμικευμένο ύφος, το πλαίσιο της εκφοράς, λατρευτικό ή κοσμικό, η αντίληψη του κοινού, συμμετοχική κατανόηση ή καταναλωτική ακρόαση. Για παράδειγμα, σε εμφανίσεις χορών ψαλτών σε αίθουσες συναυλιών ή άλλες καλλιτεχνικές εκδηλώσεις, είναι δυνατόν να διατηρείται σταθερά η σεμνή αισθητική ή η λειτουργική λιτότητα, παραδείγματος χάρη η εμφάνιση των ψαλτών ενδεδειμένων με το παραδοσιακό ράσο και κυρίως ο κατανυκτικός χαρακτήρας της μουσικής εκφοράς. Ο ήχος να μην επιζητεί εντυπωσιασμό, να προτρέπει σε κατάνοιξη. Η αισθητική να λειτουργεί ως φορέας και μαρτυρία θεολογίας, όχι ως αυτός σκοπός. Το κοινό να προσκαλείται σε πνευματική ακρόαση, όχι σε μουσική διασκέδαση. Όπως παρατηρεί ο πατήρ Γεώργιος Μεταλλινός, η μεταφορά της εκκλησιαστικής μουσικής στο δημόσιο χώρο μπορεί να λειτουργήσει ως μαρτυρία, εφόσον διαφυλάσσεται το ήθος της προσευχής και όχι το θέαμα της φωνής. Από την άλλη, ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, μεταξύ πολλών άλλων που θα μπορούσαν εν προκειμένου να επισημανθούν, ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, ένα παράδειγμα αθέμητης εκοσμίκευσης, αποτελεί η περίπτωση του πατρός Νικοδήμου Καβαρνού, εξαιρετικά δημοφιλούς διαδικτυακά ιερομονάχου, ενταυτό διακρινωμένου για την ψαλτική δεινότητά του. Η ιδιαίτερα συναισθηματική και δραματοποιημένη εκφορά της φωνής, η υπερβολική χρήση διαπικίλσεων, το έντονο προσωπικό ύφος και η σκηνική παρουσία, μαζί με τη συνοδευτική προβολή βιντεοσκοπημένου υλικού, όπου η ψαλτική ερμηνεία συνοδεύεται από εντυπωσιακά και ιονή κινηματογραφικά σκηνικά συμφραζόμενα, καθιστούν την ψαλμοδία προσωπικό θέαμα και όχι λειτουργική μαρτυρία. Όπως βλέπετε στη διαφάνεια, έχω συλλέξει, όπως βέβαια και εσείς μπορείτε να το κάνετε και δεν αμφιβάλλω ότι ήδη το έχετε πράξει, πολύ υλικό από παραδείγματα ερμηνείας της ψαλτικής ή ακόμα και ιερατικών εκφωνήσεων του πατρός Νικοδήμου, είτε εντός εκκλησίας είτε εκτός εκκλησίας. Όμως θα ήθελα να παίξουμε ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που έχει δημιουργήσει πολλά σχόλια και στον ψαλτικό αλλά και στον ευρύτερα λειτουργικό εκκλησιαστικό χώρο. Αν μπορείτε να βάλετε το βίντεο. Το βίντεο πατήστε. Του παρόντος αιώνος μεθύσταστε του απατεώνος επεδόθης ως βρέφος αυτό αλεγνώστης τούτο και Θεός τέλειος διόπερεξε πλάγι σου την άρρητον σοφίαν κράζον αλληλούια.
όσο υπάρχει. Σημειωτέων ότι πρόκειται για ζωντανή απευθείας μετάδοση από το κρατικό κανάλι της ακολουθίας των χαιρετισμών από το ναό του Πατρός Νικοδήμου. Η υπερτονισμένη ερμηνεία αποσυνδέει τον ψάλτη από το λειτουργικό πλαίσιο και τον παρουσιάζει ως θεαματική μονάδα, ενώ το ακροατήριο μετατρέπεται από λειτουργική κοινότητα σε μαζικό καταναλωτή περιεχομένου. Δεν ψάλεται το μυστήριο, ερμηνεύεται η συγκίνηση, δεν διακονείται η Εκκλησία, χειροκροτείται το φαινόμενο. Όταν η ψαλτική αποβάλλει την ταπείνωση και μετατρέπεται σε προσωπική ανάδειξη ή τεχνική αρετή, τότε ακυρώνεται το ευχαριστηριακό ήθος και εκθρονίζεται η θεολογία του ήχου. Η μουσική της Εκκλησίας είναι καρπός της σιωπής, της νηστείας και της μετανοίας. Είναι πνεύμα και αλήθεια, όχι αναπαραγωγή εντυπώσεων. Το μέτρο ως κριτήριο πνευματικότητας. Η εκοσμίκευση δεν είναι πάντοτε αποτέλεσμα κακοπροαίρετης πρόθεσης, αλλά συχνά απόρρια άγνοιας του μέτρου. Η Ιερά Ψαλμοδία ανήκει στην Εκκλησία, όχι στον ψάλτη. Η συνείδηση της λειτουργικότητος, η τήρηση του ύφους, ο σεβασμός στην παράδοση και η αποφυγή της αισθητικής υπερβολής συνιστούν το ασφαλές μέτρο για την αποφυγή της εκοσμίκευσης. Καθώς ο κόσμος αλλάζει, ο ρόλος της Εκκλησίας είναι να διαλέγεται με αγάπη, αλλά να μένει ριζωμένη στο πνευματικό της βάθος. Η έννοια του μέτρου δεν είναι απλώς αριθμητική. Είναι ασκητική κατηγορία και οντολογική αρχή. Στην εκκλησιαστική μουσική το μέτρο σημαίνει μέτρο στη φωνητική έκθεση. Ούτε κραυγή, ούτε θεατρικότητα. Μέτρο στην επιλογή μελών. Ούτε ψυχρή μονοτονία, ούτε εγωκεντρικές φιωριτούρες. Μέτρο στην έκφραση. Συναισθηματική, αλλά πνευματική, όχι ρητορική. Μέτρο στην τεχνική. Καλλιέργεια, αλλά όχι καλοπισμός. Αυτό το μέτρο δεν είναι χρυσή τομή, αλλά εκκλησιαστική αρετή. Υπηρετεί το εκκλησιολογικό ήθος που θέλει τη μουσική οδό προς την κατάνοιξη, όχι θέαμα για εντυπωσιασμό. Το γράφει εξαιρετικά ο Σταύρος Ζουμπουλάκης. Ό,τι γίνεται μέτρον της τέχνης μέσα στην Εκκλησία είναι ο σταυρικός τρόπος του Χριστού. Όχι η φωνή, ούτε η τέχνη, αλλά ο Σταυρός. Συμπερασματικά επιλέγονται τα ακόλουθα. Η Ιερά Ψαλμοδία ως ουσιώδες στοιχείο της Ορθοδόξου λατρείας δεν είναι απλώς μουσική έκφραση, αλλά λειτουργικό γεγονός που συντελείται εντός της μυστηριακής ζωής της Εκκλησίας. Επομένως, κάθε αλλίωση του ύφους, της αισθητικής ή του σκοπού της ψαλτικής πράξης δύναται να επηρεάσει όχι μόνον την εμπειρία των πιστών, αλλά και τη θεολογική πρόσληψη της λατρείας. Το φαινόμενο της εκοσμίκευσης στη σύγχρονη ψαλτική πρακτική εγείρει κέρια ερωτήματα. Τι συνιστά κοσμικότητα στο πλαίσιο της εκκλησιαστικής μουσικής? Υπάρχουν όρια ανάμεσα στο επιτρεπτό και το ολιστηρό? Ποια είναι η έννοια του μέτρου στην ψαλτική τέχνη? Πώς διακρίνεται η καθημάς εκκλησιαστική μουσική από την κοσμική ή θύραθεν παράδοση? Η μεταφορά της ψαλμοδίας εκτός του ναού δεν συνιστά αυτόχρημα πρόβλημα, εφόσον γίνεται με διάκριση, σεμνότητα και φόβο Θεού. Η εκοσμίκευση αρχίζει όταν χάνεται το λειτουργικό ήθος και η μουσική αυτονομείται ως ηχητικό προϊόν, μη λειτουργώντας ως προσευχή. Δεν είναι λοιπόν το πού ή το πώς η μόνη παράμετρος αποτίμησης, αλλά το γιατί και το ποιος. Η Εκκλησία καλείται να διακρίνει με γνώμονα τη φιλοσοφική και πνευματική έννοια του μέτρου, ποια παρουσία εξαγγέλει το «ελθέτω η βασιλεία σου», διαχωρίζοντάς την ποιμαντικά και διακριτικά από την ψευδόνυμη προσωπική βασιλεία, εντός εισαγωγικών, του όποιου εκκλησιαστικού performer. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο καθηγητή για αυτήν την εξαίρετη και μάλιστα δοσμένη με τρόπο παιδαγωγικό εισήγησή του. Καταλάβαμε αυτήν την διάκριση ανάμεσα στην καθημάς, όπως την είπε, εκκλησιαστική μουσική και στην θύραθεν κοσμική. Ήταν, κύριε καθηγητά, πολύ διαφωτιστικά αυτά που μας είπατε και θα μας βοηθήσουν πολύ στην κατανόηση του θέματος. Εγώ θα ήθελα μόνο να σας συγχαρώ ότι παρότι βρίσκεστε στη φιλοσοφική σχολή, χρησιμοποιήσατε θεολογική μεθοδολογία και μάλιστα χρησιμοποιήσατε τον όρο οντολογία με τρόπο θεολογικό και όχι με τρόπο φιλοσοφικό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις δύο εισηγήσεις. Τον λόγο
ήταν εξαίρετες και οι δύο, ήταν εισαγωγικές, μας έδωσαν πάρα πολλά στοιχεία. Τον λόγο τώρα τον έχετε εσείς, όλοι οι μετέχοντες και οι σύνεδροι. Υπάρχει μικρόφωνο, το οποίο ο Σεβασμιότατος Άγιος Κήτρος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους δύο εισηγητές. Μπορεί να ήταν συμπτωματική η αντικατάσταση του δεύτερου εισηγητή, του Πατρός Ιωάννη, αλλά νομίζω ήταν πολύ επιτυχής, διότι συμπλήρωσε ο κύριος Χαλδεάκης αυτά που είπε νωρίτερα ο κύριος Σκαλτσής. Είχα λοιπόν μία ερώτηση τροποντινά στον κύριο Σκαλτσή, αλλά ακούγοντας την εισήγηση του κυρίου Χαλδεάκη, νομίζω ότι θα μπορούσαν και οι δύο να τοποθετηθούν πάνω σε αυτό το οποίο θέλω να ρωτήσω. Θυμήθηκα, κύριε Σκαλτσή, τον κοινό καθηγητή μας, τον κύριο Καλοκύρη, με τα θεαματικά δρόμενα της Μεγάλης Εβδομάδας, το περίφημο σύγγραμμά του. Επίσης, μιλήσατε για την θεατρομανία, κάπως έτσι χαρακτηρίσατε πραγματικά αυτή την τάση που υπάρχει, την οποία τόσο γλαφυρά μας έδειξε και ο κύριος Χαλδεάκης. Και πολλές φορές ακροβατούμε μεταξύ της μιας και της άλλης καταστάσεως. Πώς θα βρούμε αυτό το μέτρο για το οποίο τελευταία μίλησε ο κύριος Χαλδεάκης? Θα ήθελα να έχω την γνώμη σας και βέβαια και μετά και του κύριου καθηγητή. Ευχαριστώ, Σεβασμιότατε. Τον μακαριστό Καλοκύρη τον είχα καθηγητή και μας είχε επηρεάσει και διάβασα και τα βιβλία του, τα οποία εδώ θα δείτε στο κείμενο, υπάρχουν οι παραπομπές του. Ο μακαριστός Καλοκύρης πίστευε στη σχέση του δράματος με την λατρεία, αλλά λέει παραδεκτά και απαράδεκτα. Μέσα στην μεγάλη κυρίως εβδομάδα, όπου γίνονται κάποιες αγρότες και θεατρομανία, είναι λέξη του Αγίου Κυρίλλου Ιεροσολύμων, διότι παραπέμπει, όπως και του Χρυσοστόμου που ανέφερα, στις πομπές, στη λατρεία, σε πρότυπα τελετουργικά του αρχαίου κόσμου, τα οποία τα έφερναν οι εθνικοί προσερχόμενοι μέσα στην Εκκλησία, και η Εκκλησία έβαλε την απόταξη και τη σύνταξη. Δεν είναι τυχαία αυτά εκεί. Τώρα το μέτρο, Σεβασμιότητα, είναι να σας πω μια λέξη που μου είπε ένας δεσπότης, αλλά από ποιος είναι. Γιατί καταντήσαμε τη λατρεία φεστιβάλ. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνουμε τον όρο θέαμα. Όπως τη μουσική, το οποίο μπορεί να είναι ωραίο, αλλά που παραπέμπει. Καμία σχέση με την ιεροπρέπεια, την παράδοση, την κατάνοιξη. Αυτό που βοηθάει την ψυχή του ανθρώπου να αναταθεί, να πάει προς τον ουρανό, προς το Θεό. Και όχι να ευχαριστηθεί απλώς. Δηλαδή το μέτρο, το κριτήριο είναι η παραδοσή μας, νομίζω, και μπορούμε να βρούμε πρότυπα και ιερέων και επισκόπων και μονών, οι οποίοι προβάλλουν και φαίνεται αυτό το πώς το προσλαμβάνει ο κάθε πιστός. Τα πολλά μικρόφωνα, ο πολυσφωτισμός, οι φωνές ατάκτες στη μουσική του ψάλτη, τα τσιρίσματα, να ακούς τη λειτουργία από την πίσω πλευρά, ή στη Μεγάλη Εβδομάδα, θα το πω αυτό τώρα, το Μέγα Σάββατο, έχω εδώ αν θέλετε στο κινητό μου, δεν μπορεί ένας ιερέας να έχει πατίνια μέσα στην εκκλησία και να κυκλοφοράει για να δείξει το Ανάστα ο Θεός. Κάπως αλλιώς το έδειχναν οι πατέρες μας και φαίνεται μέσα στα λειτουργικά τυπικά. Ανάβαν το κερί, ούτε κροταλίσματα είχαν, ούτε ποδοκροτήματα είχαν, όπως είναι στο θέατρο. Και πήγαιναν μετά στον όρθρο να κάνουν τον όρθρο της Αναστάσεως, με ηρεμία, με το Ανάστα ο Θεός. Δεν μπορεί μέσα στην Ανάσταση, στο Ανάστα ο Θεός, να χτυπιώνται κατσαρόλια, συγγνώμη για την έκφραση, για να εξορκίσουμε το κακό. Αυτά προέρχονται από έναν άλλο κόσμο και ξεφεύγουν από την ιεροπρέπεια και το σεβασμό που πρέπει να έχουμε μέσα στη λατρεία. Και αυτή η ευθύνη, αυτή την ευθύνη κομίζει, νομίζω, και αυτό το συνέδριο, Σεβασμιότητα, που το διευθύνεται 20 χρόνια τώρα και βγαίνουν οι πορίσματα. Νομίζω πρέπει να βγει και εδώ ένα μήνυμα, να αποφευθούν αυτές οι ακρότητες στις γιορτές. Που δεν ξέρω, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Μία θεατρό, πώς το έλεγε ο πατρόνος, κύριε Φίλια, σε ένα έργο του, μια ερτολογνία δηλαδή, προβολή, θέαμα. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω.
Το μέτρο μας το δίνει η παραδοσή μας, η ιεροπρέπεια, ο σεβασμός, το καλό. Και κυρίως τη Μεγάλη Εβδομάδα και κυρίως το Πάσχα, ας το προσέξουμε αυτό, να εκλείψουν αυτά, γιατί βλέπω, παρακολουθούμε και ο κόσμος θέλει αυτό το θέαμα δηλαδή. Πού είναι από τα θέατρα ακριβώς. Δεν έχω να προσθέσω πολλά. Όντως υπήρχε μία έτσι αρμονική σύνδεση μεταξύ των δύο ομιλιών και χαίρομαι ιδιαίτερα γι' αυτό. Δεν νομίζω ότι υπάρχει αμφιβολία ότι η λατρεία, όπως και τώρα επιτελείται, είναι μια μορφή ιερού θείου δράματος. Αλλά πραγματικά οι δύο λέξεις κλειδιά που έχουν εξαιρετική σημασία και πρέπει να τις προσέξουμε και όλοι μας να ευαισθητοποιηθούμε είναι αυτές που ο Πολάκης και εγώ χρησιμοποίησα στην ομιλία μου. Το μέτρο, αλλά κατά την άποψή μου και ο εντυπωσιασμός. Νομίζω ότι όσο διολυσταίνουμε στο μέγεθος του εντυπωσιασμού, γιατί κακά τα ψέματα, το διαπιστώνουμε όλοι μέσα στον χώρο της Εκκλησίας, τα εντυπωσιακά δρόμενα εντυπωσιάζουν με τη σειρά τους και τους πιστούς που βρίσκονται στο ναό. Αν τηρηθεί ένα μέτρο στο μέγεθος του εντυπωσιασμού, νομίζω ότι τα δρόμενα υφίστανται έτσι κι αλλιώς έκπαλε. Για παράδειγμα, σε μοναστηριακές ακολουθίες βλέπουμε τέτοιες θεατρικές πράξεις, όπως θα θυμηθώ έτσι πρόχειρα την κάθοδο του χορού ψαλτών από τα αναλόγια για να ψάλουν τις καταβασίες. Την ομαδική μετάβαση στη Λυτή, στα Αγιορείτικα μοναστήρια, για να ψάλουμε την ακολουθία της Λυτής. Την ψαλμόδηση του άξιον εστί μπροστά από την εικόνα της Παναγίας. Την κίνηση των πολυελαίων όταν ψάλουμε τους πολυελαίους. Είναι κάποιες αμιγώς θεατρικές εντός ή εκτός αγωγικών πράξεις, οι οποίες δεν ενοχλούν όμως, γιατί γίνονται κάτω από ένα πνεύμα με μετρημένο, εντεταγμένες στο λειτουργικό πλαίσιο. Αναλόγως νομίζω και στον κόσμο θα μπορούσε κάτι ανάλογο να εφαρμοστεί, γιατί όλα κρίνονται από το μέτρο και από το πόσο επιρρεπείς είμαστε στο φαινόμενο του εντυπωσιασμού. Μου επιτρέπετε λίγο, Ναι. σε ένα συνέδριο στη Δράμα, που είναι η προϊστορία αυτών των συνεδρίων, ο μακαριστός Φουντούλης, αφού έκανε μια εισήγηση, το λέει ένας ιερεύς στο τέλος: ωραία τα είπατε κύριε καθηγητά, πέστε μας τώρα πώς θα τελούμε τη λειτουργία, μια συμβουλή. Είπε μια λέξη, ταπεινά. Δεν είπε τίποτε άλλο. Δεν ξέρω αυτό πώς οι ιερείς το καταλαβαίνουμε τώρα, και ο ψάλτης, το ταπεινά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και για την ερώτηση και για τις δύο απαντήσεις. Από εκεί λέτε το όνομά σας και τη Μητρόπολη από όπου προέρχεστε. Ονομάζομαι πατήρ Αναστάζος Καμπουρίδης και είναι από την Ιερά Μητρόπολη Σερών και Νιγρίτης. Να ευχαριστήσουμε τους κυρίους καθηγητές για τις πολύ ωραίες εισηγήσεις. Θα ήθελα μία ερώτηση προς τον κύριο Χαλδεάκη. Κύριε καθηγητά, εμείς που είμαστε από την επαρχία και κυρίως τους ναούς, είτε των χωριών είτε και της πόλεως, που δεν υπάρχει έτσι χορός πολυμελής, είναι μόνο ο ιεροψάλτης ή έναν πολυβοηθό, ή αν έχει έναν βοηθό. Βλέπουμε, και θα μιλήσω και για την δική μας την Ιερά Μητρόπολη Σερών και Νιγρίτης, ότι τα τελευταία χρόνια συνορίζεται ο ένας πρωτοψάλτης ενός ναού με έναν άλλον πρωτοψάλτη και κυρίως που έχουν βάλει μέσα στο ναό, φυσικά το επιτρέπουν πολλοί ιερείς, τον λεγόμενο Ισοκράτη, είτε ξεχωριστό το μηχάνημα, είτε μέσω πλέον και κατεβάζουν μια εφαρμογή και από το κινητό. Και πλέον συνορίζεται, όπως σας είπα, ένας πρωτοψάλτης με τον άλλον, αφού γίνεται π.χ. στο Μητροπολιτικό Ναό, γιατί να μην γίνει και σε έναν άλλο ναό. Και κυρίως και όταν καλούμε και τον πρωτοψάλτη στις πανηγύρες μας, που είναι και πολλοί αρχιερείς και πολλοί πατέρες, που φέρουν αυτό το μηχάνημα, που γίνεται μια βοή και ανάλογα την ακουστικότητα του ναού. Αυτό είναι πρόοδος ή πρέπει αυτό να σταματήσει, όπως έχετε πει για το μέτρο και για την ταπεινότητα? Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω η απάντηση είναι προφανής από όσα είπα στην ανακοίνωσή μου. Δεν χρειάζεται να υπερθεματίσω. Εδώ επιτρέψτε μου, σεβασμιότατοι, σεβαστοί πατέρες, να πω ότι επισέρχεται η παρέμβαση της Εκκλησίας. Πρέπει κάποια στιγμή η Εκκλησία να παρέμβει σε αυτά τα φαινόμενα. Οι ψάλτες από μόνοι τους, εάν τους αφήσετε ελεύθερους, να μας αφήσετε ελεύθερους, θα προχωρήσουμε περαιτέρω. Δεν υπάρχει φραγμός. Λοιπόν, οπότε πρέπει να γίνει κάποια παρέμβαση. Εγώ δεν έχω δει να γίνει κάποια παρέμβαση
Ουδέποτε. Ακόμα και σε φαινόμενα σαν και αυτά τα οποία είδατε προηγουμένως ενδεικτικά. Προφανώς αυτά τα φαινόμενα χρήζουν μιας θεραπείας και αποκατάστασης. Ποιος θα το πράξει αυτό? Προνώ όχι ένας εφημέριος μόνος του, έτσι, ούτε ενδεχομένως και ένας επίσκοπος μόνος του. Πρέπει, και έχω ζητήσει και από τον Άγιο Πρόεδρο και νομίζω ότι επίκειται μια τέτοια συζήτηση σε προσεχή συμπόσια, να δούμε τι θα γίνει με αυτήν την διολίσθηση έπειτα χείρου. Ευχαριστώ. Δώσε λίγο το μικρόφωνο. Ναι, σεβασμένος. Υπάρχει εγκύκλειος της Ιεράς Συνόδου, η οποία επισημαίνει τον κίνδυνο ο οποίος ελοχεύει στη χρήση αυτού του Ισοκράτου. Εγώ στη Μητρόπολη μου δεν το επιτρέπω, αλλά υπάρχουν άλλες ιερές Μητροπόλεις και μάλιστα και εδώ στο Λεκανοπαίδιο που δίνουν την άδεια στον πρωτοψάλτη να χρησιμοποιήσει αυτό το τεχνικό. Πάντως, επειδή το έχω συζητήσει, είναι μια ανάγκη όταν ο ιεροψάλτης δεν έχει ένα βοηθόν να του κρατήσει το ίσο, να τον βοηθήσει δηλαδή να αποδώσει τον ύμνον. Αυτό είναι πρόβλημα του ιεροψάλτου. Εμείς λοιπόν δεν μπορούμε να επισέλθουμε σε αυτό, αναλόγως θα κρατήσουμε ή θα σταματήσουμε τον ιεροψάλτη από τη διακονία του. Ευχαριστώ πολύ. Το ερώτημα είναι κοινό και προς τους δύο καθηγητές μας. Μας τα είπατε πολύ ωραία, όπως πάντα. Είμαι ο πατήρ Άνθιμος από τη Μητρόπολη Μαρονίας και Κομοτηνής. Κύριε Σκαλτσή, από το πώς πρέπει να γίνεται η δεύτερη Ανάσταση μέχρι το να βλέπουμε έναν ιερέα με ένα πατίνι, η κυρία Χαλδεάκη από το πώς είναι η βυζαντινή μουσική παραδοσιακή μέχρι το παράδειγμα που είδαμε του πατρός Νικοδήμου, νομίζω είναι πολύ ευδιάκριτο. Το καταλαβαίνουμε ότι πού βρίσκεται το πρόβλημα και το λάθος. Εγώ πλησιάζω τα 50, μισόν αιώνα. Όταν ήμουν παιδί δεν υπήρχε επιτάφιος της Παναγίας. Δεν το θυμάμαι καθόλου στα παιδικά μου χρόνια. Μάλιστα το θυμάμαι μετά τα 25 μου να εμφανίζεται, δηλαδή περίπου 25 χρόνια από τώρα. Επίσης, στην εορτή του Τιμίου Σταυρού, όλοι μας πλέον ενθρονίζουμε στο κέντρο του ναού έναν μεγάλο σταυρό στολισμένο. Και αυτό δεν το θυμάμαι στα παιδικά μου χρόνια. Το θυμάμαι τα τελευταία 15 χρόνια. Όπως επίσης στην μουσικολογία έχουμε υιοθετήσει έτσι κάποιες ερμηνευτικές μελέτες, οι οποίες νομίζω ότι δεν είναι και τόσο παραδοσιακές. Νομίζω εγώ που είμαι Βορειοελλαδίτης, που η κουλτούρα μου, τα ακούσματά μου είναι Κωνσταντινούπολη και Παγκαίο και Θεσσαλονίκη. Από εκεί και πέρα, ακόμη και τα Άγιον Όρος, να πω τη Σιμονόπετρα. Είναι βυζαντινή μουσική η Σιμονόπετρα? Δεν θέλω απάντηση, το λέω. Ή από εκεί και κάτω ακούμε και κάποιες αναλύσεις οι οποίες ενδεχομένως σηκώνουν πολλή συζήτηση και πολλή μελέτη και πολλή κουβέντα. Έτσι το ερώτημα είναι αυτό που θίξατε κι εσείς κύριε Χαρδιάκη και εσείς κύριε Σκαλτσή, που ακριβώς μπαίνει ο μετρητής, πού αρχίζει ο νεωτερισμός και πού τελειώνει η παράδοση. Σας ευχαριστώ. Μπορώ να, επειδή είναι για τον επιτάφιο της Παναγίας και την ύψωση που έχω λίγο ψευτοασχοληθεί, ας πούμε, είναι τεράστιο θέμα, ξέρετε, πατέρα Άνθη, με αυτό. Από όσο γνωρίζω, ας με βοηθήσουν εδώ οι συνάδελφοι, ο επιτάφιος της Παναγίας με το κουβούκλιο και τα τροπάρια αυτά όλα, που είναι 2-3 εκδόσεις νομίζω, ξεκίνησε από τα Ιεροσόλυμα. 15ο αιώνα, πέρασε στα Ιόνια νησιά, στην Πάτρα μετά, και διαδίδεται σε διάφορες ενορίες, υπό την ευθύνη βέβαια των οικείων ιεραρχών, σε κεντρικούς ναούς
που υπάρχει η Παναγία του 15 Αύγουστου. Τα εγκόμια της Παναγίας, μη σας φανεί παράξενο, όχι αυτά που έχουν εκδοθεί, αλλά τα πρότυπα, η ζωή εν τάφο, αυτό το πρότυπο, είναι παλαιότερα του Χριστού. Είναι από το 13ο αιώνα, από έναν Ιάκωβο Βουλγαρίας, υπάρχει μαρτυρία και στο πρότυπο αυτό φτιάχτηκαν τα εγκόμια του Χριστού, τη Μεγάλη Παρασκευή, δηλαδή που είναι από το 13ο-14ο αιώνα. Κάποιοι λένε βέβαια ότι έχουν προϊστορία πολύ παλαιά και λοιπά. Αυτό θέλει μία έρευνα. Το θέμα με τον επιτάφιο της Παναγίας, ο μακαριστός Φουντούλης, ας πούμε, δεν το ήθελε επειδή είναι νεότερο, μεταγενέστερο, από το 15ο αιώνα. Έκανα μία σκέψη, βρέθηκα στις Σέρρες, Πάτερ Αναστάση, στην Παναγίτσα που του λέμε. Την ημέρα αυτή είχε μονοκλησιά που λέμε, χιλιάδες κόσμου. Γι' αυτό πήγε. Δεν ξέρω, θα με συγχωρέσετε, δηλαδή, ναι μεν νεότερο, αλλά όταν ένας επίσκοπος, ένας ιερέας βλέπουν αυτή την ημέρα, για αυτό το γεγονός, έρχεται όλη η πόλη εκεί, θα το αφήσει έτσι, ποιηματικά και μόνο. Ναι. Το πρόβλημα είναι, για μένα δηλαδή, ότι έχει επεκταθεί αυτό και σε Αγίους. Και εκεί είναι το μέτρο. Ο κύριος Φίλιας που εγκρίνει ακολουθίες, δύσκολα, από Φουντούλη το κληρονόμησα από όσο ξέρω, δύσκολα εγκρίνονται νέες ακολουθίες. Παγορεύεται. Ναι, τα νέα και εγκόμια και χαιρετισμοί και λοιπά. Είναι νεότερα. Κάποτε ένας ιερεύς διαμαρτυρήθηκε, γιατί λέτε ότι είναι νεότερα οι χαιρετισμοί του Τάδε Αγίου του Σταυρού, αφού αυτά είναι από το 15ο, 16ο, είναι μεταγενέστερα. Και θυμάμαι το μακαριστό Φουντούλη είχε μια αντίδραση σε αυτά. Αλλά επεκτείνεται και σε Αγίους, εκεί το φρένο ποιος θα το βάλει. Είναι λεπτό το θέμα. Εγώ στο ποιηματικό είμαι ανοιχτός προσωπικά, αλλά όταν βλέπω τόσο κόσμο και χαίρονται, βρε παιδί, με αυτή την ημέρα. Τώρα, την ύψη του Σταυρού, το πώς γίνεται, το προβλέπει το τυπικό. Το πώς γίνεται, με ποιο σταυρό, τον που κάθεται, τον όρθιο. Όχι αυτόν τον σταυρό που δεν είναι μέσα στο δίσκο με τα λουλούδια και κυρίαρχο το βασιλικό, είναι ο κόσμος εκεί και ο βασιλικός που άνθησε στα Ιεροσόλυμα. Είναι ωραία τελετή. Και το που γίνεται. Γίνεται μεταξύ όρθρου και λειτουργίας. Κάποιοι το κάνουν στο τέλος λειτουργίας για να έχει κόσμο. Και αυτό είναι μια παρατυπία. Το τυπικό θα μας πει ποιο είναι το μέτρο, σεβασμιότητα Άγιε Κύτρος, το τυπικό. Και πώς θα γίνει η Ανάσταση και θα αποφεύγουμε όλη αυτή τη φασαρία που γι' αυτό πάει ο κόσμος και φεύγει μετά και δεν κρατάει αυτό που πρέπει. Και πώς θα γίνει ο σταυρός. Αυτό που λέτε με μεγάλο σταυρό, το έχω δει και εγώ, αλλά δεν ξέρω, δεν μαρτυρείται πουθενά. Δεν πρέπει να δούμε τι λέει το τυπικό μέχρι τώρα. Να σας πω και ένα άλλο παράδειγμα και κλείνω, τα Θεοφάνεια. Ένας ιερεύς σε ένα χωριό, τον Σερό πάλι, αγίασε το νερό 10 φορές. Με το σταυρό, όχι αυτόν τον που κάθεται, τον όρθιο και τον μικρό, αλλά με το σταυρό που ευλογούν οι αρχιερείς. Όπου έβλεπε και αγίασον το ιδωρτούτο, μέσα το νερό, μέσα το σταυρό. Και όχι εκεί με το χέρι. Δεν ήξερε ο καημένος την τάξη. Είχαμε μια κουβέντα βέβαια, μου λέει θα του σημειώσω εδώ, στο ευχολόγιο, και του χρόνου να είσαι πάλι εδώ, να το δεις. Και το έκανε. Μπερδεύτηκα κι εγώ, μπας και είναι το σωστό αυτό που κάνει ο παπάς, 10 φορές να αγιάζει, αφού 2 είναι. Ναι, 2 είναι. Με το χέρι. Δηλαδή, το τυπικό μας προφυλάσσει από τις ακρότητες και μας διευκολύνει να δούμε ποιο είναι το μέτρο. Και η ποιμαντική, ας πούμε, ευαισθησία, έμπνευση των αρχιερέων, των ιερέων, και αυτοί καλοί είναι. Ξέρουν πότε θα διαβαστεί αυτό και πότε θα υποθεί εκείνο. Ακόμα και αυτές οι πράξεις της αποκαθηλώσεως που γίνονται με αυτόν τον τρόπο, ή της λιτάνευσης του Σταυρού τη Μεγάλη Πέμπτη το βράδυ, με αυτόν τον τρόπο, πάλι σε ένα χωριό των Σερών, είδα έναν παπά να κουβαλάει το Σταυρό στην πλάτη του. Λέω, είναι το σωστό? Κάπου το είδα σε ένα τυπικό των Ιεροσολύμων, το 12ο αιώνα, που το έκανε ο Πατριάρχης. Έχει χαθεί όμως. Είναι ωραίο τώρα να γίνεται? Είναι μεταγενέστερο, νεωτερισμός είναι. Αλλά συγκινεί. Όλα αυτά που συγκινούν τα προβάλλουν κάποιοι.
ιστορία όμως, πότε μπήκαν και αυτά, είπα να τη δούμε και αυτή, το τυπικό δηλαδή. Ιωνυπτήρας. Είναι εδώ ο κύριος Αποστολός που έχει γράψει τη διατριβή. Δεν το ξέχασα να το πω. Γίνεται τελετή. Εδώ σε κάποια Μητρόπολη γίνεται αναπαράσταση του Ιούδα. Ο ένας παπάς, και δεν ξέρω ποιος παπάς είναι ο Ιούδας εκεί μέσα στην εκκλησία. Ψάχνουν να βρουν ποιος είναι ο Ιούδας. Να τρέχει πάνω κάτω. Ο άλλος με το πατίνι. Ο άλλος με τα βλήματα να πετάει, ξέρω εγώ. Δηλαδή αυτά δεν πρέπει να σταματήσουνε. Το τυπικό, Πάτερ Άνθιμε, θα μας πει τι πρέπει να γίνει. Η ιστορία. Πολύ πυκνά, δύο λόγια όσον αφορά το ερώτημα που απευθύνθηκε σε μένα από τον πατέρα. Και σε συνέχεια όσον είπε ο συνάδελφος, εγώ πιστεύω ότι άλλο είναι η επιστημονική έρευνα και άλλο είναι η λειτουργική πράξη. Και εδώ, επειδή θίξατε ορισμένα μουσικολογικά ζητήματα, το συνέδριό μας δεν είναι μουσικολογικό. Θα μιλούσαμε διαφορετικά αν ήταν μουσικολογικό. Είναι λειτουργικό. Οπότε, όλες αυτές οι περιπτώσεις τις οποίες επισημάνετε, τις οποίες βέβαια η τέχνη ως επιστήμη μουσικολογική τις μελετάει και την απασχολούν, δεν έχουν θέση μες στο χώρο της Εκκλησίας. Και όλες αυτές οι εξαιτήσεις, τα προσωποπαγή ιδιώματα, γιατί περί προσωποπαγών ιδιωμάτων πρόκειται, τα οποία ενέχουν βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, και μία παράμετρο ακρεφνώς εγωιστική, το ύφος του Α, το ύφος του Β, η τεχνοτροπία του Γ κτλ. Οφείλουν να απαλύνονται αυτή τη στιγμή εισερχόμαστε στον χώρο της Εκκλησίας. Εκεί πρέπει να ισχύσουν αυτά τα οποία προείπωσαν ανακοίνωσή μου. Ευχαριστώ. Θα μου επιτρέψετε να δώσω και εγώ το λόγο στον εαυτό μου προεδρεύων, να προσθέσω κάτι στην προβληματική των δύο συναδέλφων ως συνέχεια. Υπάρχει κανόνας της Πενθέκτης Οικουμενικής Συνόδου, που όχι άμεσα αλλά έμεσα σχολιάζει ακριβώς αυτό που συζητάμε. Λέει ότι την εβδομάδα της Διακαινησίμου οι χριστιανοί καλούνται να περνούν όλη την εβδομάδα στους ναούς και να ψέλνουν την Ανάσταση και να χαίρονται την Ανάσταση. Αυτό το λέει η Πενθέκτη το 691. Αν συγκρίνουμε το 691 μέχρι το σήμερα, θα δούμε ότι η Εκκλησία στο πέρασμά της φόρτωσε τη Μεγάλη Εβδομάδα σε τέτοιο βαθμό που όλοι οι κληρικοί πρώτα εμείς αλλά και οι λαϊκοί είναι τόσο εξαντλημένοι που μόλις γιορτάσουμε την Ανάσταση η εβδομάδα της Διακαινησίμου η ΕΝΑΗ είναι κλειστή. Γιατί έχει συμβεί αυτό? Γιατί δώσαμε προτεραιότητα στο δράμα της Μεγάλης Εβδομάδος μιμούμενη τη Δύση. Και έτσι, δίνοντας προτεραιότητα στο δράμα, χάθηκε η Ανάσταση. Γιατί η Ανάσταση δεν έχει δράμα, η Ανάσταση είναι οντολογία. Ενώ το άλλο είναι κάτι το χειροπιαστό, το οποίο μας ήρθε από τη Δύση, στην Ιεροσόλυμα που είπε το έφεραν οι σταυροφόροι εκεί, άρα δεν είναι η μήτρη των εκκλησιών, είναι η παράδοση που επέβαλαν οι σταυροφόροι στην Ιερουσαλήμ, ήρθαν στα Επτάνησα και από το 1864 μετά την ένωση των Επτανήσων, των ενετικών Επτανήσων με τον Ελλαδικό κορμό, άπλωσε και στον Ελλαδικό χώρο και έτσι έφτασε και στη Βόρεια Ελλάδα, από όπου και εγώ προέρχομαι και συμμερίζουμε ακριβώς τις ίδιες σου εμπειρίες. Γι' αυτό λοιπόν αυτά που έθιξαν οι συνάδελφοι σήμερα εδώ είναι σημαντικά και ίσως, Άγιε Πρόεδρε, θα πρέπει να δούμε, να ασχοληθούμε με ένα θέμα, αυτό που επισημαίνει η Πενθέκτη Οικουμενική Σύνοδος. Τι ήταν αυτό που συνέβη μετά τις σταυροφορίες και φορτώθηκε και η δική μας λειτουργική παράδοση σε τέτοιο βαθμό που να δίνει προτεραιότητα στο δράμα του πάθους και όχι στην οντολογία της Ανάστασης. Αυτό ήθελα να προσθέσω σαν προβληματική. Μία ερώτηση ακόμη, έχουμε ξεπεράσει το χρόνο, 8 είναι η λήξη, να δώσουμε λίγο στον πατέρα. Και είμαι ο πατήρ Δημήτριος Κατούνης από τη Μητρόπολη Δημητριάδος. Θα ήθελα, μια και η προβληματική είναι γύρω από τη διαφύλαξη του μέτρου στη Θεία Λατρεία, να πω μια σκέψη μου ότι το μέτρο από τη μία, όπως μας είπε ο κύριος καθηγητής, διασφαλίζεται με το τυπικό και μια ερώτηση, μήπως επίσης το μέτρο μπορεί να διασφαλιστεί με τη συμμετοχή του λαού στην ψαλμοδία, διότι η πηγή της διασαλεύσεως του μέτρου στην ψαλτική είναι ο εγωισμός, όπως καταλήξαμε, ο εγωισμός των ψαλτών. Μήπως αν έμπαινε περισσότερο ο λαός ενεργά στην ψαλμοδία θα μπορούσε να διασφαλιστεί το μέτρο καλύτερα. Και σεβασμιότατε Πρόεδρε, επιτρέψτε μου και μια μικρή παράκληση. Επειδή το λειτουργικό συμπόσιο είναι πανελλήνιο
να σεβόμαστε ανθρώπους οι οποίοι είναι απόντες. Δεν είναι σωστό, ακόμη και αν συμφωνούμε όλοι με μία άποψη, δεν είναι σωστό να σταυρώνουμε και να κατακριουργούμε έναν άνθρωπο που είναι απόν και δεν μπορεί να απολογηθεί. Με συγχωρείτε, ευχαριστώ. Σε αυτό μπορώ να σας σχολιάσω. Ό,τι είναι δημόσιο το σχολιάζουμε. Ό,τι είναι δημόσιο αλλά μπορούμε να το σχολιάσουμε. Δεν είμαστε καρδιογνώστες εμείς για να ξέρουμε βεβαίως. τι κουβαλάει στην καρδιά του και εν πάση περιπτώσει, χωρίς να θέλω να γίνω δικηγόρος του διαβόλου, ότι πήρε το υπάρχο του Καζατζίδη και το έκανε χαιρετισμού στην Παναγία και σύμφωνα με τις εισηγήσεις μπορεί να θεωρηθεί ότι είναι και μια ικανότητά του να μπορεί να προσλαμβάνει κάτι κοσμικό και να το μεταρσιώνει σε λατρεία του Θεού. Επειδή όμως δεν είναι αυτό το θέμα του συνεδρίου, ούτε να σχολιάζουμε ένα συγκεκριμένο πρόσωπο, θα ήταν καλό να μιλήσουμε γενικά, να βάλουμε τα όρια και τα σταθμά και να μην στιγματίζουμε ανθρώπους οι οποίοι μάλιστα δεν μπορούν και να απολογηθούν επειδή είναι απόντες. Με συγχωρείτε και πάλι. Απλώς εγώ προσωπικά θα πάρει το λόγο και ο συνάδελφος. Ό,τι είναι δημόσιος λόγος μπορεί να σχολιαστεί. Έχουμε την δυνατότητα να κάνουμε κριτική σε έναν πατέρα ακόμη ή σε έναν συγγραφέα του 3ου ή του 5ου ή του 7ου αιώνα. Και δεν μπορείτε να μου πείτε ότι θα είναι παρόν εκεί. Γι' αυτό ό,τι είναι δημόσιο κρίνεται. Έτσι. Και η Εκκλησία, θα ξέρεις, δεν έχει ιδιωτική ζωή. Είναι δημόσια. Συνάδελφε. Βέβαια, να παρατηρήσω ότι ουδόλως απευθύναμε κατηγορητήριο, ούτε καλέσαμε σε απολογία, άπαγε, και βέβαια να απολογηθώ για τον όποιο σκανδαλισμό ενδεχομένως προήλθε. Ήταν ένα παράδειγμα, το οποίο ήταν, όπως σας είπα, ένα από τα πολλά που θα μπορούσε κανείς να επικαλεστεί. Οπότε, για τον τυχόν σκανδαλισμό, απολογούμε. Όσον αφορά το ζήτημα της συμψαλμόδησης, πραγματικά θα ήταν μία λύση, όχι στο σύνολο των ψαλωμένων, αλλά σε ορισμένα σημεία, τα οποία επίσης είναι εξαιρετικά φορτωμένα. Για παράδειγμα, τα Κύριε Λέησον, τα παράσκοκύριε των εκτενών δεήσεων. Έχουμε καταντήσει να ψέλνουμε σε ένα συναγωνισμό ποιος θα ψάλει εντεχνότερα και με πλέον πεπικυλμένο τρόπο, είτε την εκφώνηση, ο ιερεύς ο διάκονος, είτε το Κύριε Λέησον, το παράσκοκύριο ψάλτης. Όπως ξέρετε, η πρακτική είναι χήμα. Θα μπορούσε, ας πούμε, εκεί κάλλιστα ο λαός να τα λέει χήμα. Και έτσι οπωσδήποτε θα γινόταν και πιο λιτή και συντομότερη η ανάπτυξη της λειτουργίας. Ορισμένα μέλη, βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, είναι πάρα πολύ δύσκολο έως αδύνατον να ψαλούν από όλον το λαό. Ευχαριστώ. Λοιπόν, πέρας χρόνου θα κρατήσετε ό,τι ερωτήσεις έχετε, διότι είναι και η ώρα του δείπνου. Πριν ευχαριστήσω τους δύο καθηγητές, θα ήθελα να σας πω μόνο ότι έχει ο Δήμος τώρα μία εκδήλωση στις 8:30 και φεύγοντας, με έχει καλέσει ήδη, αλλά απλώς φεύγοντας μου είπε, με αυτή τη συνεργασία που είδατε, μου είπε: εγώ ήρθα στην εκδήλωσή σας, τώρα θέλω να έρθεις και εσύ στη δική μας. Είναι εδώ δίπλα στο Άλσος στις 8:30, οπότε εγώ δεν θα είμαι στο δείπνο και θα μου το συγχωρέσετε. Αλλά είστε όλοι προσκεκλημένοι, έτσι θα είναι οι Αγίοι Αρχιερείς εδώ, οι συνάδελφοι καθηγητές όλοι, θα κατεβούμε στο υπόγειο, έχει έξοδο, θα κατεβείτε όλοι με σκάλες από την πίσω πλευρά κάτω, στην τραπεζαρία, και κάποιοι όσοι έχετε μια δυσκολία με τα σκαλοπάτια θα πάτε με το ασανσέρ επίσης στο υπόγειο. Ευχαριστούμε τους καθηγητές για αυτήν την ωραία εισήγηση που μας έκαναν και ευχαριστούμε και όλους εσάς που με πολύ ενδιαφέρον παρακολουθήσατε. Να είστε όλοι καλά. Καλό βράδυ.